Και επειδή μέχρι τώρα όλα τα πράγματα μας φαίνονταν εύκολα και φαίνονταν εύκολα έτσι στο μοντέλο αυτό του υπολογισμού, πάμε να δούμε μερικές περιπτώσεις που αρχίζει και φαίνεται ότι η κατάσταση ξεφεύγει από τον έλεγχό μας. Θα μιλήσουμε για ένα φαινόμενο το οποίο ονομάζεται κβαντική διαπλοκή, quantum entanglement είναι ο διεθνής όρος. Αργότερα θα το χρησιμοποιήσουμε προς όφελός μας, αλλά προς το παρόν δείτε τι προβλήματα μπορεί να μας δημιουργήσει στην κατανόηση κάποιων πραγμάτων εδώ σε κάποια κυκλώματα. Καταρχήν, ας δούμε ένα απλό κυκλωματάκι. Ας δούμε αυτό εδώ το πάνω. Έχει μόλις ένα qubit, το βάζουμε στην αρχή στην κατάσταση 0, επιδρούμε πάνω σε αυτό με την πύλη Hadamard, ξαναεπιδρούμε πάλι με την πύλη Hadamard, το μετράμε και βλέπουμε ότι με 100% πιθανότητα, πάντα δηλαδή όταν κάνουμε αυτήν εδώ τη διαδικασία, θα βλέπουμε ότι η κατάστασή του είναι 0. Ωραία. Και πώς το ξέρουμε αυτό? Το ξέρουμε καταρχήν επειδή το έχουμε ξαναπεί, 2 φορές η Hadamard ουσιαστικά είναι σαν να περιστρέφουμε κάπου και το ξαναγυρίζουμε πίσω στην κατάσταση 0 όταν ξεκινάμε έτσι από την κατάσταση 0. Και αν δεν το θυμόμαστε αυτό, αρκεί να κάνουμε πράξεις και βλέπουμε κάθε φορά οι πράξεις φαίνονται εδώ πέρα για να βεβαιωθούμε ότι δεν έχει γίνει και κανένα λάθος. Έτσι. Στην αρχή λοιπόν η κατάσταση του qubit είναι η 1-0, με τη Hadamard γίνεται 1-1, με τη δεύτερη Hadamard γίνεται πάλι 1-0 και τελικά μετράμε και είμαστε πάντα βέβαιοι ότι θα μετράμε εδώ πάνω. Όλη η πιθανότητα λοιπόν είναι συγκεντρωμένη εκεί. Ωραία. Τώρα, το δεύτερο κύκλωμα θα έλεγε κανείς ότι είναι ίδιο με το πρώτο. Εάν πάρει κάποιος την πρώτη γραμμή, την από πάνω. Δηλαδή τι έχουμε? Λέμε εδώ έχουμε ένα κύκλωμα που έχουμε 2 qubits. Αλλά το δεύτερο δεν το χρησιμοποιούμε ούτε καν το μετράμε. Τι κάνουμε εδώ? Αυτό το qubit που μας ενδιαφέρει και το μετράμε στο τέλος, στην αρχή το βάζουμε στην κατάσταση 0, όπως προηγουμένως. Μετά περνάμε μια Hadamard πάνω από εκεί, όπως προηγουμένως. Μετά παρεμβάλλουμε εδώ μια πύλη CNOT. Προσοχή όμως, αυτό δεν έχει επίδραση, τουλάχιστον έτσι νομίζουμε, στο πρώτο qubit, γιατί εδώ είναι, αυτό το πρώτο qubit είναι control. Το control ποτέ δεν αλλάζει. Το target αλλάζει, έτσι έχουμε πει. Στη συνέχεια, πάλι μια Hadamard, όπως προηγουμένως, και μετά μετράμε. Το κάτω qubit λοιπόν, το βάζουμε σε αρχική κατάσταση 0, το αφήνουμε στην τύχη του, ούτε καν το μετράμε, ούτε μας ενδιαφέρει αν έχει αλλάξει ή δεν έχει αλλάξει. Και πάμε και μετράμε λοιπόν εδώ το πρώτο qubit και βλέπουμε ότι τώρα πλέον στις μισές περιπτώσεις που θα επαναλαμβάνουμε το πείραμα θα το βλέπουμε στην κατάσταση 0, στις άλλες μισές θα το βλέπουμε στην κατάσταση 1. Και λέμε, τι έγινε, γιατί αυτό? Εδώ κάποιος θα πει μισό λεπτάκι, γιατί να φύγει η πληροφορία, πώς έφυγε η πληροφορία, αφού αυτό εδώ δεν επιδρά καθόλου στο πρώτο qubit. Ναι, αλλά επιδρά στο δεύτερο. Αν το δει κάποιος από αυτή την άποψη, πράγματι ότι έχει μεταφερθεί εδώ πληροφορία, μπορεί να το καταλάβει αυτό εδώ το πράγμα. Επίσης, μπορεί κάποιος να το καταλάβει εάν θυμηθεί αντίστοιχα πράγματα, αν έχει τύχει να κάνετε σε κάποιο μάθημα φυσικής, για εκείνο το πείραμα με την πόλωση του φωτός που λέει το εξής. Ξεκινάτε με μια πηγή φωτός που στέλνει φωτόνια. Ωραία. Και περνάτε εδώ μπροστά, περνάτε αυτήν εδώ την δέσμη από έναν οριζόντιο πολλωτή. Ωραία. Ένα φύλλο Polaroid, φανταστείτε. Από εδώ δεν θα περάσουν όλα τα φωτόνια. Έστω ότι σε αυτό εδώ το στάδιο, από εδώ και πέρα λοιπόν, εδώ ήταν όλα, έρχονταν έτσι, σε αυτό εδώ το στάδιο περνάνε κάποια λιγότερα, ας πούμε ότι περνάνε νη φωτόνια. Το χαρακτηριστικό τους όμως είναι ότι επειδή περάσαν από τον οριζόντιο πολλωτή, είναι όλα οριζόντιο πολλωμένα. Εάν εμείς εδώ στη συνέχεια τους βάλουμε έναν κατακόρυφο πολλωτή, έτσι, αυτό εδώ δηλαδή φανταστείτε ότι η πόλωση είναι στις 180 μοίρες. Αυτή εδώ ας πούμε ότι είναι η πόλωση, μισό λεπτάκι γιατί το λέμε 180, όχι, στις 0 μοίρες. 0 μοίρες λοιπόν πόλωση. Εδώ στις 90 μοίρες πόλωση. Ωραία. Εάν εδώ είναι νη το πλήθος των φωτονίων που θα περάσει από εδώ το πλήθος των φωτονίων είναι 0. Γιατί όλα ήταν οριζόντια πολλωμένα, κατακόρυφο το φίλτρο τώρα πια δεν περνάει κανένα. Ωραία. Κάποιος εδώ θα μπορούσε να πει, ωραία,
Δεν θα αλλάξει βεβαίως τίποτα στο πείραμα εάν παρεμβάλλω εδώ ενδιάμεσα κι άλλο ένα φίλτρο. Άλλο ένα πολωτή. Σίγα το πράγμα. Τι θα αλλάξει, αφού έτσι κι αλλιώς από εδώ δεν θα περάσει τίποτα. Και αν βάλω, ας πούμε, τον πολωτή, δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, αλλά χάρη παραδείγματος, ας το βάλω 45 μοίρες. Ωραία. Αυτό που θα δούμε είναι ότι από εδώ θα περάσουν τα μισά από αυτά εδώ τα φωτόνια. Δηλαδή, εδώ θα δούμε νη δεύτερα. Και από εδώ θα περάσουν εκείνα τα μισά. Αντί για 0 θα έχουμε νη τέταρτα εδώ. Ωραία. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί αυτό εδώ το εμπόδιο δεν είναι απλώς ότι εμποδίζει κάποια, εμποδίζει τα μισά. Αυτό εδώ το εμπόδιο στα υπόλοιπα μισά που περνάνε τελικά τους αλλάζει και την πόλωση. Ενώ προηγουμένως δηλαδή είχαν πόλωση 0 μοίρες, πλέον αυτά που περνάνε εδώ πέρα, τα νη δεύτερα, έχουν πόλωση 45 μοίρες. Και πλέον δεν είναι κάθετα με αυτό εδώ, με αυτό το πολωτή. Τα μισά από αυτά θα περάσουν και από εδώ. Και θα βγουν από εδώ τελικά νη τέταρτα, αν τα αρχικά ήταν νη τέταρτα φωτόνια, που θα έχουν πόλωση 90 μοιρών. Ωραία. Κάτι αντίστοιχο μπορεί να φανταστεί κανείς και εδώ πέρα. Προσθέτουμε κάτι, ένα φίλτρο, το οποίο εκ πρώτης όψεως λέμε σιγά το πράγμα. Τι άλλαξε εδώ πέρα? Και μόνο ότι χρησιμοποίησε αυτήν εδώ την πληροφορία, μέτρησε κάτι. Δεν έχει σημασία αν αυτό μετά το χρησιμοποιήσαμε ή δεν το χρησιμοποιήσαμε, αν έγινε εδώ αλλαγή, δεν έγινε αλλαγή κτλ. Μόνο και μόνο το γεγονός ότι έχουμε βάλει εκεί αυτή την πύλη μας δημιουργεί διαφορά στο αποτέλεσμα. Και εδώ βλέπετε τις πράξεις. Πώς γίνεται. Δηλαδή, στην αρχή ο κουαντικός καταχωρητής ήταν στην κατάσταση 0,0, νάτι. Μετά επιδράει Hadamard Ιώτα, ουσιαστικά να οι πράξεις, έτσι εδώ πέρα είναι οι πράξεις. Αυτή εδώ είναι η κατάσταση στις δύο γραμμές και μέχρι αυτό εδώ το σημείο, αν δείτε, τα πράγματα είναι ίδια. Δηλαδή, εδώ τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε ότι η κατάσταση είναι μοιρασμένη, η πιθανότητα είναι μοιρασμένη στην κατάσταση 0, 0 και 1, 0. Άρα λοιπόν αυτό εδώ είναι ή 0 ή 1, αυτό είναι σίγουρα 0. Και δεν αλλάζει από αυτό. Είναι ακριβώς το ίδιο. Μετά όμως από αυτήν εδώ την πύλη, τα πράγματα αλλάζουν δραματικά. Δηλαδή, εδώ τώρα πια, αυτή εδώ η πιθανότητα μεταφέρεται από αυτή τη θέση εκεί. Τώρα εδώ, αν κάτσουμε και παρατηρήσουμε τον κουαντικό καταχωρητή, θα τον δούμε είτε στην κατάσταση 0,0, είτε στην κατάσταση 1,1. Τα δύο qubits δηλαδή από εδώ και πέρα θα είναι ίδια. Δεν ξέρουμε αν είναι 0, δεν ξέρουμε αν είναι 1. Αλλά θα είναι ίδια. Και προσέξτε γιατί αυτό ονομάζεται κβαντική διαπλοκή, γιατί φανταστείτε ότι εσείς θέλετε να διαβάσετε την κατάσταση του καταχωρητή. Κανονικά, για να διαβάσετε την κατάσταση ενός καταχωρητή, πρέπει να κοιτάξετε κάθε qubit ξεχωριστά. Λογικό, δεν είναι? Εδώ τώρα πια, αρκεί να κοιτάξουμε μόνο το ένα qubit και γνωρίζουμε τι είναι και το άλλο. Ναι, μεν στο 50% των περιπτώσεων θα είναι 0 ή 1, αλλά θα είναι ταυτόχρονα 0 ή 1. Μαζί το ένα με το άλλο. Έχουν διαπλεχτεί μεταξύ τους αυτά τα δύο qubits. Ωραία. Στη συνέχεια, αν κάνουμε τις άλλες πράξεις, θα δούμε αυτό εδώ στο τέλος και βλέπουμε πώς μοιράζεται τελικά η πιθανότητα. Μπορεί κάποιος να πάρει οτιδήποτε κατάσταση στο τέλος εδώ. Αυτό λοιπόν είναι ένα φαινόμενο το οποίο το βλέπουμε για πρώτη φορά εδώ. Και γιατί το δείχνουμε εδώ? Έχει σημασία που το δείχνουμε εδώ. Το δείχνουμε γιατί κάποιος σε ένα περίπλοκο κύκλωμα ενδεχομένως να έχει την έμπνευση και να πει ότι ωραία, ας μην κάνω τώρα τις πράξεις διάνυσμα, πίνακα, στανιστικό γινόμενο, δανειστικό γινόμενο, πολλαπλασιάζω τον πίνακα και ξανά και ξανά και ξανά. Και αν έχω ας πούμε 4 γραμμές, τι θα κάνω? Ας πούμε, θα έχω πίνακες 16x16. Τι καλά που θα ήταν να κάνω τον υπολογισμό γραμμή-γραμμή. Δηλαδή πρώτα να ξεκινήσω από εδώ, τι είναι εδώ, Hadamard, πολύ ωραία, τι είναι εδώ, τίποτα. Εντάξει, προχωράω, τι είναι εδώ, Hadamard, βγάζει ένα αποτέλεσμα. Για τη δεύτερη γραμμή, τι έχω εδώ, τι έχω εδώ. Και να το κάνω γραμμή-γραμμή, ή ας πούμε με πιο μικρά. Όχι, το αποτέλεσμα που θα βγάλω έτσι θα είναι λάθος. Και βλέπουμε εδώ γιατί. Και για ποιο λόγο λοιπόν κάνουμε τις πράξεις πάντα σε ολόκληρο τον κβαντικό καταχωρητή παράλληλα, με όλες τις πύλες που επιδρούν πάνω σε κάθε qubit. Κατανοητό? Ωραία. Λοιπόν, τώρα,
Μαθηματικά, αν το δούμε, ο ορισμός του πότε δύο qubits ονομάζονται διαπλεγμένα είναι ο εξής. Τα qubits ενός κουβαντικού καταχωρητή είναι διαπλεγμένα όταν η κατάστασή του καταχωρητή, δεν μπορεί να γραφτεί ως τανιστικό γινόμενο. Εάν το δούμε αυτό. Στην αρχή είχαμε τον ίδιο καταχωρητή, έτσι. Είχαμε τον ίδιο καταχωρητή και πριν από την πράξη συνότ και μετά από την πράξη συνότ. Μέχρι εδώ είπαμε ότι τα αποτελέσματα ήταν ίδια, η πιθανότητα δηλαδή έμοιαζε, είτε γραμμή-γραμμή κάναμε τις πράξεις, είτε όλες μαζί. Αν παρατηρούσαμε μέχρι εδώ δεν θα άλλαζε τίποτα. Από ένα σημείο και μετά κάτι άλλαξε όμως. Αυτό που άλλαξε είναι ότι μέχρι εδώ μπορούσαμε αυτήν εδώ την κατάσταση του καταχωρητή να τη γράψουμε ως τανιστικό γινόμενο. Άλλων καταστάσεων προφανώς. Από εδώ και μετά δεν μπορούσαμε. Δείτε το εδώ. Αυτή εδώ η κατάσταση μπορεί να γραφτεί ως τανιστικό γινόμενο. Αν κάποιος κάνει τις πράξεις, δηλαδή λέμε 1 επί 1, 1, πολύ ωραία, 1 επί 0, 0, 1 επί 1, 1, 1 επί 0, 0. Ωραία. Εάν μας δώσουν βεβαίως μια κατάσταση, ας πούμε εδώ φαίνεται, και μας πούν ψάξε να βρεις αν έχει προκύψει ως τανιστικό γινόμενο από κάποια άλλη κατάσταση, τι κάνουμε? Ουσιαστικά πρέπει να λύσουμε κάποιες εξισώσεις. Δεν είναι πολλές, έτσι, είναι απλώς ένα σύστημα εξισώσεων. Εάν το κάνουμε λοιπόν εδώ πάνω, και αξίζει τον κόπο να το κάνουμε, έχουμε χρόνο, αξίζει να το κάνουμε για να δείτε, γιατί στην κάτω περίπτωση βγαίνει διαφορετικό. Εάν κάποιος μας έλεγε λοιπόν ψάξε και βρες ποιο είναι το τανιστικό γινόμενο στο οποίο μπορεί να αναλυθεί αυτό εδώ το διάνυσμα, θα λέγαμε το εξής, ότι αυτό είναι το 1 διαρρίζα 2, 1, 0, 1, 0 και αυτό έχει προκύψει από ένα διάνυσμα αβ, τανιστικό, με κάποιο άλλο που είναι για παράδειγμα το CD. Ωραία. Τι ξέρω, εάν αναλύσω εδώ αυτό το αβ, CD τανιστικό, θα πω ότι απάνω θα έχω το ΑΣ, μετά θα έχω το α επί D, μετά θα έχω το β επί C, μετά θα έχω το β επί D. Αυτό τώρα πια πρέπει να είναι ίδιο με εκείνο. Αμέσως έχω κάποιες εξισώσεις. Δηλαδή ξέρω ότι το α επί D είναι 0. Ωραία. Άρα ή το α είναι 0, ή το D είναι 0, ή και τα δύο. Το β επί D είναι 0. Πολύ ωραία. Β επί D είναι 0. Ωραία. Μάλλον λοιπόν το D είναι 0 από εδώ. Έτσι διαφορετικά θα μηδενιζόταν όλο το... ξέρω επίσης ότι το ΑΣ είναι 1. Ξέρω ότι το β είναι 1. Ωραία. Από εδώ τι ξέρω? Ότι ούτε το... Μισό λεπτάκι. ΑΣ είναι 1, β είναι 1. Ναι, πολύ σωστά. Άρα λοιπόν ξέρω ότι κανένα από τα ΑΣ, β και σ δεν είναι μηδενικό. Από εδώ λοιπόν προκύπτει ότι το α, το c και το b διαφορετικά από το 0. Όλα. Ωραία. Με άλλα λόγια, από αυτά τα δύο προκύπτει ότι σίγουρα το d είναι 0. Άρα λοιπόν το d είναι 0, τα υπόλοιπα είναι άσι, όπως βλέπουμε εκεί πέρα για να είναι και το γινόμενο του άσι. Και αν κάνουμε λοιπόν εδώ τις πράξεις, θα πούμε ότι πολύ ωραία. Άρα έτσι όπως τα έχουμε γράψει αυτά εδώ, εκείνο το d πρέπει οπωσδήποτε να είναι 0 και τα υπόλοιπα πρέπει να είναι άσι. Ωραία. Όπως το έχουμε γράψει εδώ. Και μην ξεχάσουμε βεβαίως ότι υπάρχει και αυτός ο συντελεστής το 1 διαρρίζα 2. Ωραία. Όταν κάναμε τις πράξεις είχαμε πει ότι το ΑΣ είναι 1. Κανονικά για να είχαμε συμπεριλάβει και το συντελεστή πρέπει να πούμε ότι αυτό εδώ είναι 1 διαρρίζα 2. Αλλά τώρα πλέον μπορούμε να το βάλουμε εδώ και να έχουμε παντού τα ίδια. Αυτό λοιπόν μπορέσαμε και το αναλύσαμε. Εάν κάνουμε την ίδια διαδικασία σε αυτήν εδώ την κατάσταση του καταχωρητή, που είναι ποια? Είναι η κατάσταση που είχε ο καταχωρητής μετά την πύλη συνότ. Εδώ λοιπόν είναι πριν από τη συνότ, αυτό που το αναλύσαμε ήδη. Μετά από την συνότ έχουμε αυτή την κατάσταση. Αρχή και τέλος άσους
και στη μέση έχουμε μηδενικά. Αν κάνουμε λοιπόν την ίδια διαδικασία εδώ, θα πούμε ότι το ΑΣ πρέπει να είναι 1. Πολύ ωραία. Το ΑΔ πρέπει να είναι 0, το BC πρέπει να είναι 0 και το BD πρέπει να είναι 1. Αυτό δεν γίνεται. Δείτε ότι εδώ πέρα θα πρέπει α, C, Β και D, κάθε ένα από αυτά, να είναι διαφορετικό από 0. Εδώ μας λένε ότι κάποια από αυτά πρέπει να είναι μηδενικά. Έτσι, και μάλιστα 2 τουλάχιστον. Γιατί δεν υπάρχουν και κοινά σύμβολα μεταξύ τους. Από αυτά τα 2 ή το α ή το d πρέπει να είναι 0, από αυτά τα 2 ή το b ή το c πρέπει να είναι 0 και οι άλλες 2 μας λένε ότι όχι, και οι 4 αυτές μεταβλητές πρέπει να είναι μη μηδενικές. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να βρούμε κατάλληλες τιμές A, B, C και D που να ισχύει αυτή εδώ η ισότητα, άρα δεν μπορεί να γραφτεί αυτή η κατάσταση ως τανιστικό γινόμενο. Και αφού δεν μπορεί να γραφτεί ως τανιστικό γινόμενο, πρέπει να προσέχουμε πώς θα κάνουμε τις πράξεις, πάντα με πίνακες, ποτέ γραμμή-γραμμή, και πλέον ξέρουμε ότι εδώ τα qubits βρίσκονται σε διαπλοκή. Ωραία. Το κάθε ένα περιέχει δηλαδή πληροφορία από κάποιο άλλο, όχι το κάθε ένα. Εδώ βεβαίως έχουμε 2, άρα μπορούμε να το πούμε. Άρα λοιπόν το ένα περιέχει πληροφορία από το άλλο. Ο τρόπος με τον οποίο φέρνουμε 2 qubits σε κατάσταση διαπλοκής γίνεται με αυτό εδώ το κύκλωμα. Αυτό το κύκλωμα το βλέπουμε πρώτη φορά έτσι ως ένα κύκλωμα με ένα όνομα, λέγεται κύκλωμα Bell. Εδώ βεβαίως στο προηγούμενο διάγραμμα, στο παράδειγμα, το είδαμε, αυτό χρησιμοποιήσαμε χωρίς να πούμε ότι είναι ένα τόσο διάσημο, τόσο γνωστό κύκλωμα. Και μάλιστα έχει την εξής δυνατότητα, μπορεί να φέρει σε κατάσταση διαπλοκής 2 qubits, οποιαδήποτε και αν είναι η αρχική τιμή τους, με όλους τους δυνατούς συνδυασμούς. Δηλαδή, όταν τα qubits εδώ είναι στην κατάσταση 0,0, τότε θα τα φέρει σε αυτήν εδώ την κατάσταση, που είναι κατάσταση που περιέχει εδώ μέσα την διαπλοκή. Βλέπετε, θα είναι ή και τα 2,0 ή και τα 2,1. Μόλις γνωρίζουμε το πρώτο, γνωρίζουμε και το δεύτερο. Εάν τα πρώτα, ο κβαντικός καταχωρητής έχει αρχική κατάσταση το 0,1, θα φέρει τα qubits σε αυτήν εδώ την κατάσταση, που πλέον πάλι έχουμε κβαντική διαπλοκή, αλλά αντίθετη με εκείνη. Εδώ όταν γνωρίζουμε το ένα qubit, είμαστε σίγουροι ότι το άλλο είναι το αντίθετο. Αν διαβάζουμε το πρώτο και είναι 0, το δεύτερο θα είναι 1. Αν διαβάζουμε το πρώτο και είναι 1, το δεύτερο θα είναι 0. Και αυτή λοιπόν είναι μια κατάσταση κβαντικής διαπλοκής. Στο 1,0 έχουμε μια κατάσταση παρόμοια με την πρώτη, από άποψη παρατήρησης, απλώς έχει αλλάξει εδώ η φάση σε αυτήν την πιθανότητα εκεί, σε αυτό το πλάτος πιθανότητας. Και η τελευταία περίπτωση, όταν ο κβαντικός καταχωρητής ξεκινάει με 2 άσους, έχουμε μια παρόμοια περίπτωση με εκείνη, πάλι όμως με μια διαφορά φάσης εκεί. Αυτές οι 4 καταστάσεις ονομάζονται καταστάσεις Bell. Δηλαδή, έχουμε 4 διαφορετικούς τρόπους, με το ίδιο κύκλωμα, να φέρουμε σε κατάσταση κβαντικής διαπλοκής 2 qubits. Εδώ βλέπετε επίσης πώς μοιράζεται η πιθανότητα στην περίπτωση που ξεκινάμε στο 0,0. Το 0,0 σημαίνει ότι στην αρχή 100% πιθανότητα έχω να τα παρατηρήσω και τα 2 qubits στο 0. Άρα λοιπόν είμαστε εδώ. Με την επίδραση της Hadamard η πιθανότητα μοιράζεται 50-50 εδώ, στο 0,0 ή στο 0,2, στο 0 ή στο 2. Άρα λοιπόν στο 0,0 ή στο 1,0. Και τελικά μετά από την πύληση νότ η πιθανότητα έχει μοιραστεί στο 0,0 και στο 1,1. Άρα λοιπόν είμαστε σε αυτή την περίπτωση στην πρώτη από τις 4 καταστάσεις Bell. Αυτό εδώ το κυκλωματάκι θα αποτελέσει για πολλά πράγματα που θα πούμε
το πρώτο βήμα για πολλές κβαντικές διαδικασίες. Ας πούμε, από εδώ ξεκινάει ο αλγόριθμος, η διαδικασία, αν θέλετε, της κβαντικής τηλεμεταφοράς. Ωραία. Που είναι μια διαδικασία με την οποία μπορούμε να μεταφέρουμε σε κάποιον άλλο χώρο, κάπου πολύ πολύ μακριά, την κατάσταση ενός qubit. Θα πρέπει βεβαίως να χρησιμοποιήσουμε 2 qubits, τα οποία έχουν περάσει από μια τέτοια διαδικασία, έχει γίνει διαπλοκή. Επίσης, από εδώ ξεκινάει μια άλλη διαδικασία που χρησιμοποιείται στην μετάδοση πληροφορίας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κανάλι, ένα κλασικό κανάλι που περνάμε πληροφορία και με κάποιον τρόπο να μπορέσουμε να περάσουμε διπλάσια πληροφορία από την χωρητικότητα του καναλιού. Το κάνουμε αυτό το πράγμα εάν έχουμε φροντίσει προηγουμένως να έχουμε μοιράσει στον πομπό και στον δέχτη ζευγάρια συζευμένων qubits, τα οποία έχουν συζευτεί με αυτόν τον τρόπο. Έχει πάρα πολλές χρησιμότητες αυτό εδώ το κύκλωμα σε πράγματα που θα πούμε σε επόμενα μαθήματα. Αλλά νομίζω ότι, ας μην πάμε παρακάτω, νομίζω ότι για σήμερα ας σταματήσουμε εδώ. Έχουμε κάποια ερώτηση σε οτιδήποτε κάναμε, μάλιστα. Λέτε λίγο τη φυσική σημασία της βάσης στο αλγοριθμό. Ναι. Δηλαδή, πότε θα μετρήσουμε το τρίτο παράδειγμα, πότε θα μετρήσουμε το 1-1. Όταν πάμε να μετρήσουμε, αυτό και εκείνο δεν έχουν καμία διαφορά. Καμία διαφορά. Όταν μετράμε. Αλλά, εάν προηγηθούν κι άλλες πράξεις και μετά μετρήσουμε, τότε αυτή εδώ η διαφορά φάσης θα επηρεάσει τους υπολογισμούς για παρακάτω. Δηλαδή, η προηγούμενη κατάσταση, αυτό θα επηρεάσει η επόμενη κατάσταση. Αυτό θα επηρεάσει η επόμενη κατάσταση αναλόγως τι πράξη θα κάνουμε μετά. Δηλαδή, αυτή η φάση θα χρησιμοποιηθεί με κάποιον τρόπο που να αλλάξει την πιθανότητα κάπου ή θα παραμείνει έτσι και θα την παρατηρήσουμε στο τέλος. Ωραία. Εδώ που μένει έτσι και την παρατηρούμε, πραγματικά δεν έχει διαφορά αν ξεκινήσουμε εκεί. Εάν όμως εμείς κάναμε μια πράξη που, ας πούμε, μοίραζε τη φάση δια 2, διαιρούσε τη φάση δια 2. Έτσι, υπάρχει ένας τελεστής που μπορεί να διαιρέσει, ας πούμε, τη φάση με αυτόν τον τρόπο. Αυτήν εδώ από 180 μοίρες θα την έκανε 90 μοίρες, άρα θα είχε φάση. Την άλλη από 0 μοίρες θα την άφηνε 0 μοίρες. Δεν θα έχει διαφορά. Ωραία. Και αν μετά την επόμενη πράξη δεν βρίσκουμε το αποτέλεσμα, θα είναι διαφορετικό. Ακριβώς. Γιατί το ένα θα έχει διαφορά φάσης, ας πούμε, 90 μοίρες, που πλέον αυτό έχει γωνία. Εμείς όμως δεν μετράμε φάση, μετράμε στιγμές. Ακριβώς. Αλλά όταν πάμε να μετρήσουμε μια κατάσταση και η μία είναι εδώ, ας πούμε, έχει μία και η άλλη είναι εδώ και εδώ, αμέσως η προβολή αυτών των δύο μαζί μικραίνει την πιθανότητα. Αυτή είναι η διαφορά. Ένας άλλος τρόπος να το δει κανείς από τη φυσική σημασία είναι ότι, εντάξει, έχουμε φάση, άρα αυτό μπορεί να αντιστοιχιστεί σε μια κυματική εξίσωση και στη συνέχεια αυτή η φάση με κάποιο άλλο που έχει αντίθετη φάση να εξαλείψει μία την άλλη και να μηδενιστεί εκεί η πιθανότητα. Αυτό θα το δούμε, τη σημασία αυτής της φάσης, θα τη δούμε σε επόμενο μάθημα που θα μιλήσουμε για τον κβαντικό μετασχηματισμό Φουργέρ. Εκεί πέρα θα δούμε ότι έχουμε τέτοιες βασικές καταστάσεις πολλές στη σειρά και μόλις γίνεται υπέρθεση, αυτά που έχουν κοινές φάσεις δυναμώνουν, αυτά που έχουν αντίθετες φάσεις εξαλείφονται. Έτσι. Και αυτό που λέμε δυναμώνουν ή εξαλείφονται δεν έχει να κάνει με την ένταση, αλλά έχει να κάνει με την πιθανότητα. Τι πιθανότητα έχουν να εμφανιστούν, να τα παρατηρήσουμε ή να μην τα παρατηρήσουμε. Έτσι, και εκεί είναι πολύ ενδιαφέρον. Οκ, ίσως αυτό, επειδή είναι αρκετά σημαντικό και στο επόμενο μάθημα να ξανακάνουμε μία επανάληψη στην κβαντική διαπλοκή, λοιπόν. Να θυμηθούμε τα τελευταία πράγματα που είχαμε πει την προηγούμενη φορά, για να κάνουμε τη σύνδεση με αυτά που θα ακολουθήσουν σήμερα. Είχαμε μιλήσει για το φαινόμενο της κβαντικής διαπλοκής και είχαμε δείξει ένα παράδειγμα που όταν έχουμε ένα qubit το περνάμε μετά από μια σειρά από πύλες και μετά το παρατηρούμε
και στη συνέχεια το ίδιο qubit μαζί με ένα άλλο που φαινομενικά το δεύτερο δεν θα έπρεπε να επηρεάζει τη συμπεριφορά του πρώτου, το αποτέλεσμα του πειράματος είναι διαφορετικό. Και είχαμε εξηγήσει γιατί γίνεται, είχαμε πει δηλαδή ότι ακόμα και αυτή εδώ η πράξη που φαινομενικά δεν επηρεάζει το control qubit, στην πραγματικότητα μεταφέρει πληροφορία και αυτή η μεταφορά πληροφορίας είναι αυτό που κάνει το σύστημα από το σημείο αυτό και μετά να συμπεριφέρεται διαφορετικά. Γι' αυτό το λόγο είχαμε εξηγήσει ότι οι πράξεις σε ένα κύκλωμα δεν πρέπει να γίνονται γραμμή-γραμμή, δηλαδή σε αυτό εδώ το κύκλωμα να δούμε τι θα δώσει πάνω γραμμή, μετά να υπολογίσουμε την κάτω γραμμή, αλλά πρέπει να γίνονται βήμα-βήμα παράλληλα όσες και αν είναι οι γραμμές εδώ. Είχαμε πει επίσης ότι μαθηματικά, αν το δει κανείς, 2 ή περισσότερα qubits λέμε ότι είναι κβαντικά διαπλεγμένα όταν η κατάσταση του καταχωρητή την οποία ορίζουν δεν μπορεί να γραφτεί ως τανιστικό γινόμενο. Και είχαμε δείξει παραδείγματα περιπτώσεων όπως αυτή εδώ, που αυτή η κατάσταση του κβαντικού καταχωρητή μπορεί να γραφτεί ως τανιστικό γινόμενο. Άρα λοιπόν αυτά τα 2 qubits εδώ δεν βρίσκονται στην κατάσταση αυτή της κβαντικής διαπλοκής. Αντίθετα, αυτά τα 2 qubits, όπως τα βλέπουμε εδώ, βρίσκονται σε κατάσταση κβαντικής διαπλοκής, γιατί δεν μπορούμε να βρούμε συντελεστές A, B, C και D, έτσι ώστε αυτή εδώ η εξίσωση να είναι δυνατή. Βλέπουμε εκεί ποιοι είναι οι περιορισμοί, έτσι. Δεν υπάρχουν συντελεστές που θα μπορούσαν να ικανοποιούν και τους 4 αυτούς περιορισμούς. Και από εδώ και πέρα, ουσιαστικά και αυτό το είχαμε πει την προηγούμενη φορά, αλλά σήμερα θα το εξηγήσουμε αρκετά καλύτερα. Εδώ βλέπουμε το κύκλωμα που, ένα από τα πολλά, δεν είναι το μοναδικό έτσι, αλλά είναι το πιο γνωστό, το κύκλωμα το οποίο προκαλεί την κβαντική διαπλοκή 2 qubits. Ονομάζεται κύκλωμα Bell. Οι καταστάσεις που βγαίνουν στην έξοδο του κυκλώματος ονομάζονται καταστάσεις Bell και είναι αυτές οι 4 ανάλογα με το τι θα δώσουμε εδώ για είσοδο. Αν δώσουμε λοιπόν για είσοδο το 0,0, πηγαίνουμε σε αυτή την κατάσταση. Αυτή εδώ η κατάσταση έχει τα 2 qubits να είναι ή και τα 2,0 ή και τα 2,1 και αυτό έχει την έννοια ότι εάν παρατηρήσουμε το 1, δεν χρειάζεται να παρατηρήσουμε και το άλλο, γιατί είμαστε σίγουροι ότι θα είναι ίδιο. Εάν ξεκινήσουμε με 0 και 1 στην είσοδο, τότε η έξοδος είναι 0,1 συν 1,0. Εκεί, όταν παρατηρήσουμε το 1 qubit, ξέρουμε ότι το άλλο θα είναι αντίθετο. Και οι άλλες δύο έτσι προκύπτουν από τις προηγούμενες με μια διαφορά φάσης, όπως φαίνεται εκεί στην έξοδο. Τώρα, αυτό το φαινόμενο της κβαντικής διαπλοκής είναι αρκετά παράξενο. Είναι από τα φαινόμενα που λέμε αντιδιαισθητικά, αντιβαίνουν στη διαίσθησή μας. Κυρίως επειδή παρουσιάζει αυτό που λέμε μη τοπικότητα, non-locality. Και σχετίζεται με ένα παράδοξο που είναι γνωστό ως παράδοξο EPR από τα αρχικά Einstein, Podolsky και Rosen. Ουσιαστικά ήταν η αιτία που ο Einstein είχε αντιρρήσεις για την κβαντική θεωρία. Έτσι. Αυτό εδώ το φαινόμενο τι μας λέει? Μας λέει ότι αυτά τα 2 qubits που όταν παρατηρήσουμε το ένα, ξέρουμε τι θα είναι και το άλλο, έτσι, σε αυτήν την περίπτωση θα είναι ακριβώς ίδια, συντονίζονται όση και αν είναι η απόσταση μεταξύ τους. Θυμηθείτε τα flying qubits, έτσι, έχουμε 2 φωτόνια, τα περνάμε από ένα τέτοιο κύκλωμα και συντονίζονται έτσι ώστε να είναι ή και τα 2,0 ή και τα 2,1. Ας πούμε, σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Τα στέλνουμε το ένα προς Ανατολάς, το άλλο προς Δυσμάς και μετά από αρκετό χρόνο, αφού ταξιδέψουν, παρατηρούμε το ένα από τα 2. Δεν ξέρουμε τι θα είναι αυτό που θα παρατηρήσουμε. Με 50% πιθανότητα θα είναι 0, με 50% πιθανότητα θα είναι 1. Αλλά όταν το παρατηρήσουμε, τότε και το άλλο, όπου και αν βρίσκεται, μόλις το παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι έχει ακριβώς την ίδια κατάσταση. Και το ερώτημα είναι πώς καταφέρουν και συντονίζονται, παρότι η απόσταση είναι τόσο μεγάλη. Δηλαδή, σε πειράματα που έχουν γίνει,
αλλά και η θεωρία το λέει. Αυτός ο συγχρονισμός μεταξύ τους είναι ακαριαίος. Φαίνεται λοιπόν, αν γίνεται κάποιο είδους συντονισμός, αυτός να ξεπερνάει ακόμα και την ταχύτητα του φωτός. Και αυτό ήταν το πρόβλημα που είχε εδώ ο Αϊνστάιν για να δεχτεί αυτό το σημείο. Ονομάζεται ακόμα και σήμερα παράδοξο EPR. Το δεχόμαστε έτσι όπως είναι. Ξέρουμε ότι δουλεύει. Το εκμεταλλευόμαστε στα κυκλώματα που φτιάχνουμε έτσι στο κβαντικό υπολογισμό. Βεβαίως, διαφεύγει από την ικανότητά μας να το εξηγήσουμε γιατί γίνεται έτσι. Ωραία. Τώρα, αυτό εδώ είναι το κύκλωμα το οποίο φέρνει 2 qubits σε κβαντική διαπλοκή. Και ονομάζεται κύκλωμα Bell. Εάν θέλουμε να φέρουμε 3 qubits σε κβαντική διαπλοκή, το κύκλωμα ονομάζεται GHZ από τα αρχικά αυτών των ερευνητών. Και εάν δείτε, έχει ομοιότητα με το προηγούμενο. Ουσιαστικά η πύλη Hadamard είναι η μία μοναδική σε όλο το κύκλωμα. Την εφαρμόζουμε στο ένα qubit, στο πρώτο, στο πιο σημαντικό. Και στη συνέχεια, όπως είχαμε εδώ μια πύλη συνότ από το πρώτο στο δεύτερο, έτσι έχουμε μια άλλη συνότ από το δεύτερο στο τρίτο qubit. Βλέπετε εδώ την κατανομή της πιθανότητας σε κάθε βήμα του υπολογισμού, ξεκινώντας από αυτό ως βήμα 1, έτσι το πρώτο βήμα. Στην αρχή λοιπόν όλη η πιθανότητα είναι στην κατάσταση 0-0-0 και στη συνέχεια στο πρώτο βήμα βλέπετε πως μοιράζεται 50-50, στο επόμενο βήμα εδώ και στο τελευταίο βήμα τώρα πλέον η πιθανότητα είναι μοιρασμένη στις καταστάσεις 0-0-0 και 1-1-1. Ωραία, η κατάσταση 7. Που σημαίνει δηλαδή ότι εάν παρατηρήσουμε το ένα qubit, οποιοδήποτε από τα τρία, ξέρουμε ακριβώς ποια θα είναι η κατάσταση και των άλλων δύο. Θα είναι ακριβώς η ίδια. Και βεβαίως, αν αρχίσουμε και κάνουμε και εδώ συνδυασμούς, όχι 0-0-0 στην αρχή, αλλά 0-1-0 κτλ., θα αρχίσουμε να έχουμε άλλου είδους εξαρτήσεις, έτσι, αντίστοιχους με αυτούς που είχαμε στις καταστάσεις Bell. Και γενικεύεται αυτό το μοτίβο σε νι-qubits. Αν θέλουμε να φέρουμε νι-qubits σε κατάσταση κβαντικής διαπλοκής, αυτό ακριβώς κάνουμε στο πρώτο από αυτά πύλη Hadamard, μετά συνότ σε κάθε βήμα μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο. Ωραία, για να δούμε τώρα. Τώρα που έχουμε μάθει αυτές τις καταστάσεις Bell, πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Χρησιμοποιούνται σε δύο μεγάλες εφαρμογές που θα δούμε στη συνέχεια και για να τις καταλάβουμε πώς δουλεύουν, έτσι, μία από αυτές είναι η κβαντική τηλεμεταφορά, η άλλη είναι μια τεχνική με την οποία μπορούμε να στέλνουμε πληροφορία 2 qubits από ένα κανάλι, 2 bits πληροφορία από ένα κανάλι από το οποίο περνάει μόλις ένα qubit μέσα. Για να καταλάβουμε πώς δουλεύουν όμως εκείνοι οι αλγόριθμοι, καλό είναι να εξηγήσουμε πρώτα μερικά πράγματα για αυτά τα δύο κυκλώματα που βλέπετε εκεί και ονομάζονται αντίστοιχα κωδικοποιητής και αποκωδικοποιητής Bell. Αυτό το είδαμε ήδη. Έτσι. Είναι το κύκλωμα το οποίο παίρνει εδώ στην είσοδο μία βασική κατάσταση και στην έξοδο φέρνει τα qubits σε κατάσταση κβαντικής διαπλοκής. Αυτό το κύκλωμα, αν δείτε είναι συμμετρικό, κάνει το αντίθετο. Παίρνει μια κατάσταση στην οποία τα qubits βρίσκονται σε κβαντική διαπλοκή, ουσιαστικά μία από τις 4 καταστάσεις Bell. Δεν υπάρχουν άλλες, οτιδήποτε και αν βάλουμε εδώ για είσοδο, έτσι, μια από τις βασικές βεβαίως, έτσι, 4 αυτές καταστάσεις, η έξοδος θα βγει μία από αυτές εδώ τις 4 καταστάσεις Bell. Εάν βάλουμε λοιπόν εδώ στην είσοδο μία από αυτές εδώ τις καταστάσεις Bell, η έξοδος θα βγει η αντίστοιχη αρχική βασική κατάσταση. Ωραία. Άρα λοιπόν, έχουμε ένα τέτοιο κύκλωμα συνήθως στην αρχή όταν θέλουμε να στείλουμε κάπου πληροφορία, ένα τέτοιο κύκλωμα συνήθως στο τέλος του κυκλώματός μας, όταν θέλουμε να διαβάσουμε την πληροφορία. Αυτός είναι ο κωδικοποιητής των καταστάσεων, τις στέλνουμε. Εδώ είναι ο αποκωδικοποιητής που λαμβάνει τις καταστάσεις και τις μεταφράζει κατά κάποιον τρόπο σε κάτι το οποίο είναι πιο βολικό να το παρατηρήσουμε. Τώρα, το τι κάνουμε ενδιάμεσα
έχει μεγάλη σημασία ανάλογα με τον αλγόριθμο που θα χρησιμοποιήσουμε για να εκμεταλλευτούμε τη συμπεριφορά αυτών των καταστάσεων. Συνήθως χρησιμοποιούμε κάποιο είδους μετατροπέα μεταξύ αυτών των καταστάσεων. Δείτε δηλαδή ότι όταν εμείς εδώ έχουμε, για παράδειγμα, την κατάσταση 0,0, την περάσουμε από αυτόν εδώ τον κωδικοποιητή, η έξοδος θα είναι η β0,0. Αυτή η κατάσταση στην οποία τα qubits βρίσκονται στην κβαντική διαπλοκή. Εάν τώρα εμείς, πριν περάσουμε αυτή την κατάσταση σε αυτόν τον αποκωδικοποιητή, με κάποιον τρόπο την αλλάξουμε, τότε αυτός ο αποκωδικοποιητής, αντί να δώσει έξοδο 0,0, θα δώσει κάτι άλλο. Έχουμε λοιπόν έναν έμεσο τρόπο να περάσουμε πληροφορία με αυτόν τον τρόπο, πώς? Αλλάζοντας αυτές εδώ τις ενδιάμεσες καταστάσεις. Πώς γίνεται αυτή η αλλαγή? Αν θέλαμε δηλαδή να φτιάξουμε έναν μετατροπέα καταστάσεων Bell, πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε? Ο τρόπος με τον οποίο γίνεται φαίνεται σε αυτή τη διαφάνεια με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Πρώτα-πρώτα, δείτε αυτό εδώ το πινακάκι. Σε αυτό το πινακάκι, εδώ σε αυτή τη στήλη φαίνονται οι καταστάσεις Bell, αυτή είναι η β0,0, η β0,1, η β1,0 και η β1,1. Και εδώ, σε κάθε γραμμή ουσιαστικά, φαίνεται με ποια πύλη, ουσιαστικά με ποιο ζευγάρι πύλων, θα πρέπει να επέμβουμε απάνω σε αυτή την κατάσταση, στον κβαντικό καταχωρητή, δηλαδή όταν περιέχει αυτή την κατάσταση Bell, για να την αλλάξουμε σε κάποια άλλη. Παράδειγμα, είμαστε στην κατάσταση B00, αυτή εδώ. Να το γράψουμε στον πίνακα να το δούμε. Η κατάσταση B00 είναι η κατάσταση 1 διαρρίζα 2, 0,0 συν 1,1. Ωραία. Είμαστε σε αυτή την κατάσταση και επεμβαίνουμε, ας πούμε, την πρώτη φορά με την πύλη αυτή. Χ, γιώτα. Η χ είναι η πύλη νότ, η γιώτα είναι ο μοναδιαίος πίνακας. Άρα, λοιπόν, εάν επέμβουμε σε αυτήν εδώ την πύλη, αν επιδράσουμε με την χ, γιώτα, τι περιμένουμε να γίνει? Περιμένουμε να γίνει το εξής. Το αποτέλεσμα θα είναι το 1 διαρρίζα 2 παραμένει. Η πύλη χ αλλάζει μόνο το πρώτο qubit, το 0 το κάνει 1, το 1 το κάνει 0. Άρα λοιπόν μέσα στην παρένθεση περιμένουμε εδώ να έχουμε 1 και εδώ να έχουμε 0. Και το δεύτερο qubit δεν αλλάζει επειδή η δεύτερη πύλη είναι η γιώτα. Άρα λοιπόν αυτό θα παραμείνει 0 και αυτό θα παραμείνει 1. Ωραία. Σε αυτή την περίπτωση η β00 έχει αλλάξει και έχει γίνει πια, εάν δείτε, η β01 έχει 1 διαρρίζα 2, 0,1 συν 1, 0. Να το. Αυτό είναι. Απλώς έχουν αλλάξει θέση αυτά τα δύο. Αυτό λοιπόν είναι η β01. Ωραία. Το ενδιαφέρον είναι ότι εάν κάναμε εδώ την μετατροπή, την επίδραση, όχι με αυτή την πύλη, αλλά και με αυτήν, ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ότι όπως έχουμε εδώ πέρα την κατάσταση β00 ως είσοδο στο κύκλωμα, τη μία φορά βάζουμε εδώ την πύλη χ και εδώ κάτω τίποτα και στο τέλος βγάζουμε τη β11. Τη δεύτερη φορά βάζουμε εδώ τη 0,0, εδώ τίποτα και εδώ κάτω την πύλη not. Ποια θα είναι η έξοδος σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση δείτε ότι το 1 διαρρίζα 2 θα έχουμε το πρώτο qubit, το 1 διαρρίζα 2 παραμένει, έτσι. Το πρώτο qubit παραμένει 0 και 1 σε κάθε περίπτωση όπως ήταν και πριν. Και το δεύτερο θα αλλάξει, λόγω του χ. Το 0 θα γίνει 1, το 1 θα γίνει 0. Αυτό λοιπόν 1 και αυτό θα γίνει 0. Ωραία. Και αν δείτε, αυτή είναι ίδια με την παραπάνω. Άρα λοιπόν και εδώ θα έχουμε
β11. Οπουδήποτε στην β00 βάλουμε το not, το αποτέλεσμα θα είναι η κατάσταση Bell 1-1. Σε περιπτώσεις που έχουμε κάποια αλλαγή, κάτι διαφορετικό, φαίνεται ως δεύτερο νούμερο εδώ. Εδώ λοιπόν είπαμε ότι έχουμε τη β00 και αν επιδράσουμε πάνω σε αυτήν ή με χ ή με ι χ, το αποτέλεσμα είναι 0-1. Συμβολικό είναι αυτό, αντιστοιχεί στην 0-1. Ωραία. 0-1. Αυτό που έχουμε γράψει εκεί, έτσι, όχι β1-1. Άρα λοιπόν το αποτέλεσμα είναι η β01. Παρομοίως, εάν στη β01 επιδράσουμε με αυτήν εδώ την πύλη, είναι η ΙΨ, είτε στο πρώτο qubit είτε στο δεύτερο qubit, το αποτέλεσμα θα είναι αυτό, θα είναι το 1-0. Όμως, σε άλλες περιπτώσεις, για παράδειγμα από την β1-0, εάν επιδράσουμε με την χ στο πρώτο qubit, τότε το αποτέλεσμα είναι η β1-1, αλλά με μια διαφορά φάσης, ενώ με το ΙΧ, τότε έχουμε τη β1-1 χωρίς τη διαφορά φάσης, έτσι. Σε κάποιες περιπτώσεις, λοιπόν, που έχουμε κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα, φαίνονται εδώ, σε αυτό το πινακάκι. Να θυμίσω, γιατί την πύλη not την ξέρουμε, αλλά η η ψ, αν θυμόμαστε, είναι εκείνη η πύλη που έχει στην κύρια διαγώνιο μηδενικά. Εδώ έχει μείον ι, εδώ έχει ι. Και γι' αυτό το λόγο πολλαπλασιάζουμε με ένα ι εδώ μπροστά, έτσι ώστε το ΙΨ να μας δώσει έναν πίνακα, ο οποίος τελικά θα είναι, προφανώς εδώ θα παραμείνει το 0, εδώ θα έχουμε συν 1 και εδώ μείον 1. Αυτός είναι ο πίνακας ΙΨ που βλέπουμε εδώ πάνω. Έτσι. Και ο πίνακας Ζ είναι ο γνωστός πίνακας Ζ που έχουμε 1 μείον 1 εδώ, 0 και 0. Λοιπόν, τώρα, όλες αυτές εδώ οι μετατροπές φαίνονται σχηματικά και στο διάγραμμα. Στο διάγραμμα που είναι ακριβώς δίπλα. Δηλαδή, είμαστε στη β00, να την, και αν επιδράσουμε με την πύλη χ, τη ι δεν τη γράφουμε, εννοείται, έτσι, αφού έχουμε την χ, η χ είναι μόνο στο ένα qubit και μάλιστα δεν έχει σημασία σε ποιο από τα δύο qubits θα επιδράσουμε, τότε το αποτέλεσμα είναι η πύλη β01. Ωραία. Μετά από τη β01, αν επιδράσουμε με την πύλη ζ, πηγαίνουμε στην β11, έτσι, β11, έτσι, δεν είναι σωστό να το λέμε β11, είναι η β11. Άρα λοιπόν, εδώ βλέπουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια ότι υπάρχει μια διαφορά φάσης ανάλογα με το που θα μπει η πύλη ζ εκεί. Στο διάγραμμα εδώ δεν φαίνεται και δεν φαίνεται γιατί αν το παρατηρήσουμε τελικά, δηλαδή στην παρατήρηση εδώ, δεν θα δούμε κάποια διαφορά. Και δεν έχουμε να εξηγήσουμε τίποτα άλλο πάνω στο διάγραμμα, εκτός από αυτές εδώ τις περιπτώσεις που έχουμε διπλή γραμμή εδώ. Η διπλή γραμμή σημαίνει ότι η κατάσταση, αν επιδράσουμε με την ίδια πύλη από εδώ, εκεί και από εδώ πάλι προς τα πίσω, δεν θα είναι η ίδια. Τι σημαίνει δεν θα είναι η ίδια? Δείτε ότι όταν έχουμε την... μισό λεπτό, να ξεκινήσουμε για παράδειγμα από την 1-1. Πολύ ωραία, είναι η 1-1. Η 1-1 γυρίζει πίσω στην 0-0. Και η ζ' εκεί, ναι. Λοιπόν, δείτε για παράδειγμα την μετατροπή αυτή από την 0-1 στην 1-1. Ωραία. Από την 0-1 στην 1-1. Πώς γίνεται αυτή η μετατροπή? Αυτή η μετατροπή γίνεται με την πύλη ζ. Έστω ότι αποφασίζουμε να εφαρμόσουμε την πύλη ζ στο πρώτο qubit. Άρα λοιπόν ξεκινάμε από εδώ, φτιάχνουμε τον πίνακα ζ τανιστικό κινόμενο ι, κάνουμε την επίδραση απάνω σε αυτή την κατάσταση και φτάνουμε εκεί στην β11. Ωραία. Εάν τώρα επιδράσουμε πάλι με τον ίδιο ακριβώς πίνακα, με τον ζ τανιστικό γινόμενο ι στην 1-1, εδώ που είμαστε, θα ξαναγυρίσουμε πίσω στη β01. Ωραία. Και μάλιστα με το σωστό πρόσημο. Δεν θα μας αλλάξει το πρόσημο. Αν είχαμε επιδράσει στη β01 με τον
ΙΖ θα πηγαίναμε στην μείον β1,1 και μετά αν επιδρούσαμε στην ίδια, στην μείον β1,1, πάλι με τον ίδιο πίνακα, τον ΙΖ, θα γυρίζαμε πίσω στην β1. Εάν κάνουμε το ίδιο πράγμα σε αυτές εδώ τις περιπτώσεις, τότε όταν πηγαίνουμε από εδώ εκεί και μετά προσπαθούμε να πάμε από εδώ πάλι πίσω με τον ίδιο ακριβώς πίνακα, τότε έχουμε μια διαφορά φάση στο αποτέλεσμα. Και εδώ και εκεί. Αν κάνετε τις πράξεις με τους πίνακες θα το δείτε. Όχι ότι έχει μεγάλη σημασία, απλώς εξηγούμε γιατί σε αυτό το διάγραμμα έχουν μπει σε αυτά τα σημεία οι διπλές γραμμές. Ωραία. Για να το δούμε τώρα. Δηλαδή, αυτό που μας λέει εδώ το διάγραμμα είναι ότι όταν έχουμε μία κατάσταση Bell, οποιαδήποτε από τις 4, ουσιαστικά με έναν υπολογισμό μπορούμε να την αλλάξουμε σε μια άλλη κατάσταση Bell. Είμαστε εδώ, στη 0,0, μπορούμε να πάμε ή στη 0,1, ή στην 1,0, ή στην 1,1. Πώς? Πολλαπλασιάζοντας με χ, πολλαπλασιάζοντας με ζ ή πολλαπλασιάζοντας με Ιψ. Είμαστε κάπου αλλού, στη β1,1, πάλι μπορούμε να πάμε ή εδώ ή εκεί ή εκεί, πολλαπλασιάζοντας αντίστοιχα με τον πίνακα που φαίνεται απάνω στις ακμές αυτού του διαγράμματος. Ένας τρόπος να το εκφράσουμε αυτό διαγραμματικά είναι ο εξής. Να πούμε ότι, κοίταξε, μπορούμε να έχουμε μια πύλη χ και μια πύλη ζ στη συνέχεια, ας δούμε πρώτα τη χ, αλλά αυτή την πύλη χ θα αποφασίζουμε αν θα την ενεργοποιήσουμε ή αν δεν θα την ενεργοποιήσουμε βάσει ενός εξωτερικού bit. Ωραία. Μην φανταστείτε ότι αυτή εδώ είναι μια control node. Δεν είναι control node. Είναι όπως όταν κάναμε στην κβαντική κρυπτογραφία εκείνο το μοντέλο, το BB84, αν θυμόσαστε, είχαμε στην αρχή του πρωτοκόλλου μια πύλη Hadamard και λέγαμε αυτή εδώ ανάλογα με το αν ρίξουμε ένα νόμισμα ή αν αποφασίσει ο αποστολέας θα μπορεί να λειτουργήσει ως πύλη Hadamard ή ως πύλη Ι, ανάλογα με το ποια θα είναι η τιμή αυτού του bit. Ουσιαστικά πρόκειται για μια υβριδική πύλη ή μπορείτε να το δείτε απλώς σαν έναν συμβολισμό. Από εδώ εκεί έχουμε ένα qubit, το οποίο qubit μπορεί να αλλάξει, μπορεί να μην αλλάξει. Αυτή εδώ η πύλη όμως θα συμπεριφερθεί ή σαν πύλη Ι ή σαν πύλη Hadamard. Έτσι είχαμε πει τότε. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Αυτή η πύλη Χ θα συμπεριφερθεί ως πύλη Χ μόνο όταν αυτό το bit είναι 1. Συγγνώμη. Εάν αυτό το bit είναι 0, τότε αυτή συμπεριφέρεται ως πύλη Ι. Και αν βάλουμε στη σειρά δύο τέτοιες πύλες, η μία να είναι Χ και η άλλη να είναι Ζ, και αυτή η πύλη Ζ να συμπεριφερθεί ή ως πύλη Ι ή ως πύλη Ζ, ανάλογα με την τιμή του bit εδώ πάνω, ουσιαστικά έχουμε φτιάξει ένα κυκλωματάκι, το οποίο μπορεί να κάνει οποιαδήποτε από αυτές εδώ τις μετατροπές. Για να δούμε πώς. Και μάλιστα δεν χρειάζεται να το σχεδιάσουμε, γιατί φαίνεται το αποτέλεσμα σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Ανάλογα με το τι είναι τα bit 0 και 1, ανάλογα λοιπόν με το τι είναι τα B0 και B1, το αποτέλεσμα είναι μία από αυτές εδώ τις 4 πύλες. Γιατί? Δείτε γιατί. Σε περίπτωση που είναι και τα 2 0, σε περίπτωση που είναι και τα 2 0, τότε έχουμε πύλη Ι εδώ, πύλη Ι εκεί. Άρα λοιπόν το qubit, όπως είναι εδώ, περνάει στην έξοδο. Άρα συμπεριφέρεται ολόκληρο το κύκλωμα αυτό σαν μια πύλη Ι. Όταν είναι το B1 0 και το B0 1, άρα λοιπόν αυτό είναι 1, αυτή συμπεριφέρεται ως πύλη Χ, αυτό είναι 0, αυτή συμπεριφέρεται ως πύλη Ι, τελικά αυτό το κύκλωμα είναι μια πύλη Χ. Αντίθετα, όταν έχουμε 1 και 0, τότε αυτό συμπεριφέρεται ως πύλη Ι, αυτό ως πύλη Ζ, το αποτέλεσμα είναι ένα κύκλωμα το οποίο συμπεριφέρεται ως πύλη Ζ. Και το τελευταίο, αυτό το Ι πώς βγαίνει? Αυτό το Ι βγαίνει ως και τα δύο είναι 1
Και σε αυτή την περίπτωση, εάν θυμηθούμε ότι ισχύει αυτή εδώ η σχέση για τους πίνακες Παουλί, δηλαδή ότι το σίγμα ζ επί το σίγμα χ είναι ίσο με το ι σίγμα ψ, ουσιαστικά δηλαδή οι πύλες ζ και χ, εάν τις πολλαπλασιάσουμε με αυτόν εδώ τον τρόπο, τότε θα μας δώσουν την ι ψ, το αποτέλεσμα είναι αυτό, έτσι. Και θυμηθείτε ότι όταν βάζουμε εδώ το qubit, πρώτα πολλαπλασιάζουμε με την χ, μετά πολλαπλασιάζουμε με την ζ, έτσι λοιπόν η σειρά αυτού του πολλαπλασιασμού είναι όπως φαίνεται εδώ. Ι ψ λοιπόν το αποτέλεσμα στην περίπτωση που έχουμε δύο άσους εκεί. Αυτό το κυκλωματάκι ως συντομογραφία, έτσι συνοπτικά, μπορούμε να το γράψουμε με αυτόν εδώ τον τρόπο. Και να πούμε ότι να και οι δύο πύλες εδώ μέσα, όπως τις βλέπουμε, να και τα δύο bits που καθορίζουν με ποιον τρόπο θα συμπεριφερθούν, αν θα συμπεριφερθεί αυτή εδώ η πύλη ως ι, χ, ζ ή ι ψ. Αυτό εδώ το κύκλωμα ονομάζεται Conditional Pauli Gate. Μια πύλη Pauli η οποία είναι υποσυνθήκη. Εμείς αποφασίζουμε ανάλογα με την κλασική είσοδο που δίνουμε εδώ, πώς θα συμπεριφερθεί σύμφωνα με ποια από τις 4 πύλες Pauli θα συμπέσει.